Πάντως, η ύπαρξη αυτής της μυστηριώδους ύλης που δεν εκπέμπει καμιά ακτινοβολία και όπως φαίνεται κυριαρχεί στο σύμπαν, αποτελεί αντικείμενο μιας προσεκτικής έρευνας από τους αστροφυσικούς, οι οποίοι προσπαθούν να διελευκάνουν αυτό το μυστήριο. Πρόσφατες παρατηρήσεις του Hubble Space Telescope προς την κατεύθυνση του πλανητικού νεφελώματος της Έλικας, που βρίσκεται σε απόσταση 450 ετών φωτός μακριά μας, έδειξαν κάποιους νηματοειδείς σχηματισμούς που θύμιζαν ουρές κομητών. Οι τεράστιοι σχηματισμοί, όπως έχουμε αποδείξει, δεν είναι κομήτες, αλλά όπως πιστεύει ο Αμερικανός καθηγητής αστροφυσικής ο Ντίλ και οι συνεργάτες του, σύννεφα υλικού που εκτοξεύθηκαν κατά κύματα από κάποιο κοντινό αστέρι. Αν τα νέφη αυτά αποτελούνταν μόνο από αέρια, όπως είναι φυσικό, οι γιγαντιαίοι αυτοί σχηματισμοί θα είχαν προπολού διαλυθεί. Αφού όμως υπάρχουν, συμπεραίνουμε ότι περιέχουν άφθονη μεσοαστρική ύλη. Συνεπώς, μπορούμε άνετα να πούμε ότι πολύ πιθανόν οι κόμες αυτές, τα νέφη που προαναφέραμε, μπορεί να περιλαμβάνουν και σκοτεινούς πλανήτες που έχουν ξεφύγει από τη βαρυτική έλξη του αστεριού. Επειδή είναι γνωστό ότι πάνω από 100 δισεκατομμύρια αστέρια του γαλαξία μας έχουν περάσει ή θα περάσουν από τη φάση του πλανητικού νεφελώματος, ο Ντίλ και οι συνεργάτες του δέχθηκαν ότι ενδεχομένως οι πλανητοειδείς αυτοί να έχουν κατακλείσει το σύμπαν και να αποτελούν το κύριο συστατικό της σκοτεινής ύλης. Η υπόθεση του καθηγητή ο Ντίλ και των συνεργατών του είναι μια πολύ αξιοσημείωτη θεωρία που αναπτύσσεται αυτή την περίοδο προκειμένου να ερμηνευθεί ικανοποιητικά το πρόβλημα της ελείπουσας μάζας. Το 1993, μέσω παρατηρήσεων του δορυφόρου Ροσάτ, ανακαλύφθηκε ένα πολύ μεγάλο κοσμικό νέφος θερμού αερίου που αγκάλιαζε μερικούς μικρούς γαλαξίες. Ολόκληρο το σύστημα αποτελούσε μια ισχυρή πηγή ακτίνων Χ. Το περίεργο σε αυτή την περίπτωση ήταν ότι, όπως υπολογίστηκε, προκειμένου να διατηρηθεί η δυναμική συνοχή του, η μάζα του θα έπρεπε να είναι 30 φορές μεγαλύτερη από την παρατηρούμενη. Αυτό σημαίνει ότι στο πλαίσιο αυτού του κοσμικού συγκροτήματος υπάρχει πολύ μεγάλη ποσότητα αόρατης μάζας. Όπως έχει αποδειχθεί, ο γαλαξίας μας, καθώς και όλοι οι γαλαξίες του τοπικού συστήματος, φαίνονται να έλκονται από μια άγνωστη δύναμη προς μια περιοχή του σύμπαντος που λόγω αυτού του γεγονότος ονομάστηκε Μεγάλος Ελκυστής. Σύμφωνα με κάποια άποψη, η ελκτική αυτή δύναμη προέρχεται από μια αόρατη μάζα 14 εκατομμύρια ηλιακές μάζες που βρίσκεται σε εκείνη ακριβώς την περιοχή. Η τόσο παράξενη αυτή συμπαντική περιοχή φαίνεται να βρίσκεται προς την κατεύθυνση ενός πολύ γνωστού σμήνους γαλαξιών, που το ονομάζουμε σμήνος γαλαξιών της Παρθένου. Όπως είδαμε από όλα τα προηγούμενα, αυτό που ουσιαστικά αναζητούμε μέσα στο σύμπαν είναι το αίτιο που δημιουργεί μια τεράστια δύναμη. Μια δύναμη την οποία έχουμε ανάγκη προκειμένου να ερμηνεύσουμε το πώς συγκροτούνται και πώς παραμένουν σε μια σταθερή κατάσταση οι γαλαξίες
και τα σμήνη γαλαξιών. Αυτό που κάποιοι θα ρωτήσουν είναι γιατί, αφού στην ουσία ψάχνουμε την πηγή μιας τεράστιας συμπαντικής δύναμης, αναφερόμαστε μονοσήμαντα σε κάποια αόρατη ύλη που είναι το αίτιό της? Μα ασφαλώς, επειδή η κλασική ανθρώπινη λογική δεν μπορεί να αποδεχτεί σαν πηγή δυνάμεων παρά μόνο τη χονδρή ύλη των ανθρώπινων αισθήσεων. Όμως η επιστήμη καλπάζει. Σήμερα η έννοια ύλη δεν έχει πλέον τη σημασία που της αποδίδαμε στο παρελθόν. Είναι απλά μια νέα κατάσταση παράδοξων ιδιοτήτων, μια νέα μορφή ύπαρξης που κι αυτή την ονομάζουμε ύλη. Αποδεχόμενοι όμως ότι η σκοτεινή ύλη αποτελείται από εξωτικά, μη αισθητά σωματίδια όπως τα μαζικά νετρίνο, τα γραβιτόνια, τα αξιόνια που αναφέραμε προηγουμένως, αποδεχόμαστε μια συμπαντική πραγματικότητα έξω από τις ανθρώπινες αισθήσεις μας. Το μη αισθητό υλικό το οποίο αναζητούμε είναι πολλές φορές περισσότερο από αυτό που αντιλαμβάνονται οι αισθήσεις μας και μετράνε τα όργανά μας. Αυτό σημαίνει ότι το σύμπαν των αισθήσεων και των μετρήσεών μας δεν αποτελεί παρά μια λεπτομέρεια ενός αόρατου και μη αισθητού σύμπαντος που μας περιβάλλει μεν, αλλά εμείς αγνοούμε την ύπαρξή του. Με αυτό το σύμπαν θα συμφιλιωθούν οι γενιές του μέλλοντος. Με το σύμπαν των ονείρων μας. Το σύμπαν της ανθρώπινης νόησης.